Όσο κι αν σε θέλει, όσο κι αν τρελαίνεται για σένα, δεν θα σου το πει άμεσα. Σε αυτό το βίντεο σου δείχνω τα ασυνείδητα σήματα που δίνει μια κοπέλα όταν είναι κοντά σου, αφήνοντάς σε να καταλάβεις ότι σε θέλει. Ας ξεκινήσουμε με το πρώτο σήμα. Αυτό είναι ένα από τα πιο συνηθισμένα σήματα. Όταν βρίσκεσαι κοντά σε μια κοπέλα που σε θέλει, είναι πολύ συνηθισμένο να αγγίζει τα μαλλιά της για να βεβαιωθεί ότι φαίνεται ωραία στα μάτια του μελλοντικού της συντρόφου, που σε αυτήν την περίπτωση είσαι εσύ. Συνήθως, κάνει αυτή τη χειρονομία όταν φτάνεις εκεί που βρίσκεται. Αν της αρέσεις πολύ, θα το κάνει αρκετές φορές ενώ είσαι εκεί. Για παράδειγμα, αν αγγίξει τα μαλλιά της μία φορά, σε βρίσκει ελκυστικό. Αν το κάνει ξανά, σε βρίσκει πολύ ελκυστικό. Αν το κάνει ακόμη μία φορά, τότε της φαίνεσαι εξαιρετικά ελκυστικός. Σύμφωνα με μια μελέτη του 2020, όταν κάποιος σου αρέσει και είσαι κοντά του, έχει την τάση να δαγκώνει το κάτω χείλος του γιατί η παρουσία σου προκαλεί ένα επίπεδο άγχους. Η κοπέλα που σε θέλει δεν θέλει να το κάνει πολύ φανερό, οπότε το άγχος προκύπτει καθώς προσπαθεί να το κρύψει. Όμως ασυνείδητα το σώμα της δεν μένει ήσυχο και το εκφράζει με αυτή τη χειρονομία. Όταν της φαίνεσαι πολύ ελκυστικός, ό,τι κι αν πεις, ακόμη κι αν είναι κακό αστείο, θα γελάσει. Όταν μιλάει μαζί σου, υποβάλλεται σε μια φυσιολογική διαδικασία όπου το σώμα της απελευθερώνει σερωτονίνη, μια ορμόνη που ανεβάτει τη διάθεσή της και την κάνει χαρούμενη όταν είναι μαζί σου. Αν γελάει πολύ όταν μιλάει μαζί σου, είναι ξεκάθαρο σημάδι ότι της αρέσεις. Αυτό είναι επίσης ένα πολύ εμφανές σημάδι. Οι γυναίκες χρησιμοποιούν αυτή τη μέθοδο για να χτίσουν γρήγορα εμπιστοσύνη μαζί σου. Όταν μια κοπέλα σε θέλει, ψάχνει κάθε ευκαιρία για να έρθει σε φυσική επαφή μαζί σου. Έχει αποδειχθεί ότι το άγγιγμα κάποιου κάνει ευκολότερη τη δημιουργία οικειότητας. Αν λοιπόν νιώσεις ότι μια κοπέλα σε αγγίζει ξαφνικά ενώ μιλάτε, να ξέρεις ότι σε θέλει και σε αγγίζει με κρυφές προθέσεις. Σχολίασε αν το έχεις βιώσει αυτό με μια κοπέλα και κάνε like σε αυτό το βίντεο για να συνεχίσουμε να συζητάμε τέτοια θέματα. Ας συνεχίσουμε. Όταν μιλάς με την κοπέλα που σου αρέσει, παρατηρείς ότι κάνει κάποιες κινήσεις που μοιάζουν με τις δικές σου ή ακόμα και τις ίδιες. Για παράδειγμα, αν σταυρώσεις τα χέρια σου, το κάνει και εκείνη. Αν δαγκώσεις τα χείλη σου, θα το κάνει και εκείνη ασυνείδητα, σχεδόν αμέσως μετά από σένα. Αν αρχίσεις να φοράς σκούρα ρούχα, θα προσπαθήσει να μιμηθεί αυτό το στυλ ντυσίματος. Αν περπατάς γρήγορα και κάνεις τα πράγματα με ταχύτητα, θα προσπαθήσει να μοιάσει σε σένα, όλα αυτά χωρίς να το συνειδητοποιεί. Από εδώ και πέρα, δώσε προσοχή στην κοπέλα που πιστεύεις ότι σου αρέσει και έλεγξε αν εκδηλώνει αυτές τις κινήσεις. Όταν μια γυναίκα σε θέλει, κάνει ό,τι περνά από το χέρι της για να τραβήξει την προσοχή σου. Αρχίζει να ντύνεται διαφορετικά από το συνηθισμένο, φοράει κορσέδες για να σφίξει την κοιλιά της και φτιάχνει το στυλ της διαφορετικά. Τακτοποιεί τα μαλλιά της πιο συχνά, μπορεί ακόμη και να αλλάξει το χρώμα τους, βάζει έντονα χρώματα στα χείλη της και προτιμά εκκεντρικά σχέδια στα νύχια της. Θα κάνει τα πάντα για να κερδίσει την προσοχή σου. Αλλά να είσαι προσεκτικός. Μην της δώσεις όλη σου την προσοχή αμέσως, ακόμη κι αν σου αρέσει και σένα. Κάνε τα πράγματα σταδιακά ώστε το ενδιαφέρον που δείχνει μέσα από αυτές τις κινήσεις να μην μειωθεί γρήγορα. Ένα άλλο κοινό σήμα είναι ότι θέλει να φαίνεται τέλεια μπροστά σου. Όταν μια γυναίκα σε θέλει και είσαι κοντά της, θα παρατηρήσεις ότι προσαρμόζει την μπλούζα της, το τζιν της ή οτιδήποτε σχετίζεται με την εμφάνισή της. Αυτό επίσης σημαίνει ότι σε θαυμάζει πολύ και εκτιμά το στυλ σου. Συνήθως κάνει αυτή τη χειρονομία τη στιγμή που μπαίνει στον χώρο όπου βρίσκεται. Οπότε, όταν μπεις σε έναν χώρο, παρατήρησε αν κάποια κοπέλα κάνει αυτές τις κινήσεις, καθώς θα είναι ένδειξη ότι την ελκύεις πολύ γιατί έχεις καλή εμφάνιση. Όχι κάθε γυναίκα θα τολμήσει να σου κάνει ερωτήσεις πέρα από τα προφανή, γιατί θα φαινόταν ασυνήθιστη προσπάθεια από μέρους της. Οπότε, αν παρατηρήσεις ότι μία κοπέλα αρχίζει ξαφνικά να σου κάνει ερωτήσεις για να μάθει περισσότερα για σένα, κάνει ξεκάθαρο ότι της αρέσεις. Όταν μια γυναίκα δεν σε θέλει, απλώς σου μιλά χωρίς πραγματικό ενδιαφέρον, καθώς δεν θέλει να μάθει περισσότερα για σένα. Αλλά όταν σου κάνει ερωτήσεις όπως πού μένεις,
ποιο είναι το αγαπημένο σου χόμπι ή αν έχεις σύντροφο, μπορείς να είσαι σίγουρος ότι της αρέσεις. Σε αυτή την περίπτωση, σε συμβουλεύω να διατηρήσεις το μυστήριο που έχεις στο να σε θέλει και να μην αποκαλύπτεις πλήρως τις απαντήσεις σε αυτές τις ερωτήσεις. Με άλλα λόγια, μην αποκαλύπτεις τα πάντα και άλλαξε το θέμα μέχρι να είναι εκείνη που θα αρχίσει να μοιράζεται πληροφορίες για τον εαυτό της. Αυτό θα σε βοηθήσει να διατηρήσεις το ενδιαφέρον της για σένα. Αυτή η κίνηση είναι γνωστή ως μικροέκφραση, επειδή είναι δύσκολο να την παρατηρήσεις όταν κάποιος την κάνει κατά τη διάρκεια μιας συνομιλίας. Αλλά όπως ανέφερα, αν γέρνει ελαφρώς προς το μέρος σου όταν μιλάτε, είναι επειδή πραγματικά της αρέσεις. Αυτό συμβαίνει συνήθως όταν εμφανίζεσαι ξαφνικά και της αρέσεις πολύ, κάνοντάς τη να σε σκέφτεται συνεχώς, ειδικά αν δουλεύετε μαζί ή αν συναντιέστε που και που. Πρέπει να προσέξεις αν το πρόσωπό της κοκκινίζει ελαφρώς, καθώς είναι μια διακριτική κίνηση ή πιο συγκεκριμένα μια μικροέκφραση προσώπου. Είναι καλό να κοιτάζεις απευθείας το πρόσωπό της για λίγα δευτερόλεπτα ακριβώς τη στιγμή που συναντιέστε. Αν κοιτάξεις το πρόσωπό της, θα παρατηρήσεις μία κοκκινοπή απόχρωση στα μάγουλά της που θα επιβεβαιώσει το ενδιαφέρον της. Κάτι που θα σε βοηθήσει να βεβαιωθείς ότι μία γυναίκα σου αρέσει είναι να περιμένεις να κάνει 2 ή 3 από αυτές τις κινήσεις ή σήματα, ώστε να μπορέσεις να την πλησιάσεις με περισσότερη αυτοπεποίθηση ότι της αρέσεις. Το ίδιο ισχύει και αν επαναλαμβάνει την ίδια κίνηση ή σήμα 2 ή 3 φορές όταν βρίσκεται κοντά σου ή δίπλα σου.